αθλητισμός είναι παιχνίδι, είναι προσπάθεια, ένταση, χαρά και απογοήτευση. Είναι όμως πάνω απ' όλα ένας χώρος συνάντησης ανθρώπων, όχι χώρος σύγκρουσης. Και αυτό εξαρτάται από εμάς. Φιλαθλητισμός σημαίνει αγαπώ το άθλημα, όχι μόνο την ομάδα μου. Σημαίνει σέβομαι τον αντίπαλο, τον διαιτητή, τον θεατή δίπλα μου. Σημαίνει μπορώ να φωνάξω, να χαρώ, να στεναχωρηθώ, χωρίς να προσβάλλω, χωρίς να απειλήσω, χωρίς να ξεπεράσω τα όρια. Όταν το πάθος γίνεται φανατισμός, τότε ο φίλαθλος χάνεται και μένει μόνο το μίσος. Η οπαδική βία δεν είναι άποψη, δεν είναι τρόπος έκφρασης. Είναι έγκλημα και καταστρέφει ζωές. Ο Άλεξης Καμπανός ήταν φίλαθλος, ένας νέος άνθρωπος, όπως τόσοι άλλοι. Έχασε τη ζωή του εξαιτίας της οπαδικής βίας. Όχι για κάτι που έκανε, αλλά για τα χρώματα που αγαπούσε. Το όνομά του μας θυμίζει ότι η βία δεν έχει καμία θέση στον αθλητισμό. Ο φιλαθλητισμός είναι η απάντηση στη βία. Είναι το όχι στο μίσος. Είναι το ναι στο σεβασμό, στην αποδοχή, στην ανθρώπινη αξία. Για τον Άλκη, για κάθε φίλαθλο. Επιλέγουμε να είμαστε φίλαθλοι. Παίζουμε με πάθος, στηρίζουμε με σεβασμό.